Γεια σας, είμαι ο Στέφανος. Μπαίνοντας στη σελίδα του Χωμίστα στο Facebook, μία από τις συχνότερες ερωτήσεις που μας κάνετε είναι τι μπορώ να κάνω με την είσοδο του σπιτιού μου. Λοιπόν, σήμερα θα ασχοληθούμε με αυτό. Θα φτιάξουμε ένα έπιπλο για την είσοδο του σπιτιού μας. Για την κατασκευή μας θα χρειαστούμε ένα φύλλο ελάτης 1,20x60, ένα φύλλο ελάτης 12x50, ένα φύλλο ελάτης 36x12, ένα φύλλο ελάτης 20x12 και άλλο ένα 15x12. Δύο καμβύλες 1,20x12, ένα τρυπάνι ξύλου φτερό 17 χιλιοστά, ένα μέτρο, ένα μολυβάκι, ένα χρώμα της αρεσκίας μας, πινέλο, μία χαρτοτενία και ένα τρυπάνι ντέξτερ. Θα πάρω το μέτρο μου και θα σημειώσω 5 εκατοστά από πάνω. 5 εκατοστά και από εδώ. Αφήνω από την άκρη 5 πόντους και συνεχίζω και σημαδεύω ανά 10. Τώρα θα τραβήξω και μία κάθετη. Και τώρα θέλω να ενώσω. Θα κάνω άλλη μία και θα ενώσω μετά όλες τις γραμμές κάθετες και οριζόντιες. Τώρα θα χρησιμοποιήσω το μέτρο μου ως χάρακα. Θα τρυπήσουμε σε κάθε σημείο που ενώνονται οι γραμμές μας. Όπως βλέπετε, έχουμε κάνει πάρα πολλές τρύπες, έτσι ώστε ανάλογα με τις ανάγκες μας να προσθέτουμε ή να φέρουμε ράφια. Μπορούμε να κόψουμε όσες καμβύλες θέλουμε και όσα ράφια θέλουμε. Εμείς κάνουμε μια ενδεικτική κατασκευή αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, και ξεκινάμε. 15 πόντους, 30, 45, 60, 75, 90. Τώρα, αυτό που μας μένει είναι να βάψουμε την επιφάνεια, την τοποθετούμε και αυτό ήταν. Τώρα πάμε να βάλουμε τις καμβύλες μας, να βάλουμε τα ράφια μας και ουσιαστικά τελειώσαμε. Θα βάλουμε αρχικά δύο καμβύλες εδώ, οι οποίες θα είναι οι κρεμάστρες μας. Δύο καμβύλες εδώ. Δύο καμβύλες εδώ. Δύο καμβύλες εδώ. Μπορούμε να βάλουμε λοιπόν τα ράφια μας έτσι. Μπορούμε να παίξουμε και να κάνουμε ό,τι συνδυασμό θέλουμε, όπως βλέπετε. Γι' αυτό έχουμε πάρα πολλές τρύπες, γι' αυτό μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όσες καμβύλες θέλουμε και όσα ράφια θέλουμε. Λοιπόν, ραντεβού στην τοποθέτηση.